Η εταιρεία Kris Τόστιμο προσφέρει, όπως προσέφερε και πέρσι, 5 καλάθια με πολλά διαφορετικά προϊόντα της εταιρείας και όχι μόνο, γιατί μέσα σε αυτά υπάρχει και το βιβλίο του Βασίλη μας. Εδώ λοιπόν στέλνετε mail στο eleni4@alphatv.gr. Και πάμε και στο... Φάει μόνο εγώ αυτά. Αυτό είναι τη βεράντα μου για σένα. Από τη βεράντα σου. Ναι. Θα σου φέρω κι εγώ λοιπόν από το τσιπάκι μου. Όλο το χειμώνα, πιο λεπτά, πιο μικρά, πιο καυτερά. Και τα έκανα και τουρσάκια και είναι θανατηφόρα. Πιο μικρά και πιο θανατηφόρα. Τέλος πάντων, τα δικά μου είναι αυτά και τα θα να τα πάρει σπίτι σου, να τα βάλει στην κατάψυξη, να τα μασουλά, να τα έχει τύπου στο κομμωδίνο στο σιρτάρι. Ναι. Το βράδυ δεν Όταν πιάνει μια λιγούρα, τρώω ένα καίγομαι και να τρέχω. Τόστιμο λοιπόν, Kris, θυμηθείτε mail στο eleni4@alphatv.gr. 5 καλάθια με προϊόντα φανταστικά. Να, εδώ μπροστά έχω ένα καλάθι για να πάρετε και μια γεύση τι έχει μέσα. Το χάλασα, δεν πειράζει όμως, να τα δείξω. Διότι θέλω να πω, ας πούμε, ότι ακούτε τόστιμο, αλλά δεν φαντάζεστε ότι θα βρείτε μέσα και μέλι. Όμως έχει και μέλι, όμως έχει και λάδι, έχει και μουστάρδα, μαγιονέζα. Έχει πολλά πράγματα, ντομάτα, όλιβς κτλ. Μελάδα, βύσσινο, πάρα πολύ ωραία, ωραίο μέλι. Μαρμελαδίτσες, έχει υπέροχο μέλι με καρύδια και αμύγδαλα. Έχει παραδοσιακά ελληνικά προϊόντα. Χρήσιμο και καλό. Παιδιά, είναι πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραία. Στείλτε mail και να κερδίσετε τα δώρα μας. Πόσο μου αρέσει η καινούργια μας κουζίνα, θα το ξαναπώ, και πόσο μου αρέσει όταν είσαι εδώ. Ξέρεις τι μου έχεις κάνει? Έχεις χωθεί πολύ γερά μέσα. Ρε εσύ, πώς το κατάφερες έτσι? Και μου λείπεις από εδώ μέσα, σε ψάχνω. Βάζω πάρα πολύ σκόρτο γι' αυτό. Δεν ξέρω. Όταν είσαι εδώ, παίρνω φόρα και για τη συνέχεια. Είναι ψυχολογικό. Γιατί σηκώνω από εκεί, περνάω ωραία, γελάω, λέμε τα διάφορα, μας χαζεύω. Έρχομαι σε σένα, με γκαζώνεις και συνεχίζω και παρακάτω. Είσαι στη μέση στο πρόγραμμα ακριβώς. Κατάλαβες? Τσακ. Αφού είχα πει την πρώτη μέρα, μάλλον στην πρόβα που είχαμε κάνει, θα ήταν ωραία να κάναμε 3 ώρες στην εκπομπή εδώ πέρα με σκαμπό τριγύρω, να κάνετε τα θέματα σας και εγώ να μαγειρεύω. Τέλειο. Δεν γίνεται να κάνουμε θέματα όταν εσύ μαγειρεύεις, γιατί μας τρυπάς το ρουθούνι. Οι μυρωδιές σου είναι ασύλληπτες. Τι έχεις βάλει τώρα εκεί? Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρέψουμε. Καλησπέρα. Έχω ξύσει στον τρίφτη 6 ντοματούλες. Είναι φρέσκες, παιδιά, γιατί μυρίζει πραγματικά ονειρικά. Μυρίζει όπως μυρίζουν όταν πας να πας στη γιαγιά σου που μαγειρεύει, όπως μαγειρεύαμε παλιά. Ακριβώς. Σας με λέω την πάντα την ντοματούλα, αλήθεια. λίγο. Όταν χρειάζεται φρέσκια ντομάτα, βάζουμε φρέσκια ντομάτα. Όταν βιαζόμαστε, βάζουμε του κουτιού, της κονσέρβας, τις φτιάχνουμε στο χωριό. Σήμερα έχουμε φρέσκες ντομάτες. Του σούπερ μάρκετ, απλές. Δεν θα σας πω ψέματα ότι είναι από το χωριό και ότι μυρίζουν υπέροχα. Μυρίζουν, εμένα μου μυρίζουν. Δεν σου μυρίζουν? Σημαίνες μυρίζουν υπέροχα, αλλά είναι απλές ντομάτες που έχετε και εσείς στη γειτονιά σας. 6 τριμμένες στον τρίφτη, μόλις τις έβαλα να βράζουν με τα νεράκια τους. Θα δείξουμε πώς κάνουμε μια πολύ απλή σάλτσα. Θεωρείται για κάποιους δεδομένο και για μένα, αυτό είναι το λάθος πολλές φορές που κάνω. Θεωρώ ότι τα ξέρετε όλα, όμως μερικά απλά πράγματα πρέπει να τα δείχνουμε. Μέσα στις ντοματούλες, λίγο ελαιόλαδο, λίγο αλατάκι. Δηλαδή, έβαλες πρώτα την τριμμένη ντομάτα. Ακριβώς. Να πάρει μια βράση. Τώρα μόλις πήρε βράση, όταν ερχόσουν να δω από τα παιδιά. Πολύ βάζω μία σκελίδα, σας λέω στη συνταγή. Εγώ έβαλα 3 εδώ πέρα, σας λέω πάντα την αλήθεια. Πρόσεχε, γιατί οι άλλοι εδώ πέρα μέσα όλοι καίγονται και τρέχουνε. Δεν πειράζει, όλα τα τρώνε. Αυτό να λέγεται. Τα δικά σου αγάπη μου είναι. Δεν λέω για μένα, γενικώς μιλάω. Η νόστιμη κουζίνα θέλει το κάτι της παραπάνω. Όσοι μαγειρεύουν με μέτρο, για μένα δεν μαγειρεύουν νόστιμα. Όχι, προχώρα. Εγώ στα κάνω για να σε ευχαριστήσω. Κανονικά η συνταγή αυτή δεν έχει καυτερό μέσα. Κανονικά η συνταγή δεν έχει καυτερό, αλλά επειδή μαγειρεύω για την παρέα μου που όλοι τρώνε Κατερίνα καυτερά. Και όσοι δεν ξέρανε, μάθανε εδώ πέρα μαζί μας. Ακριβώς. Και βάζω μέσα 1 ή 2 ή 4 μικρούλες, επειδή έχω εγώ αυτές στη βεράντα μου, πιπερίτσες, ή αν θέλετε λίγο μπούκοβο. Η σαλτσούλα βράζει σε μέτρια φωτιά και στα 15-20 λεπτάκια θα γίνει έτσι. Θέλω σας παρακαλώ πάρα πολύ να την βράσετε πολύ καλά και να γίνει έτσι. Βλέπετε, σαν σχεδόν τοματοπελτές, γιατί για τη συνταγούλα που θα φτιάξουμε δεν πρέπει να έχει νερά μέσα η σάλτσα. Οκ. Και έτσι είναι και πιο νόστιμη. Λοιπόν, κλείνω αυτό το μάτι για να μην ζεσθενόμαστε. Να κάνω μια μικρή παρένθεση. Τώρα το θυμήθηκα. Με ρωτήσατε πάρα πολύ στο Twitter και στο Facebook για την τάρτα σοκολάτας. Μάλλον τα έλεγα γρήγορα. Πολύ σύντομα. Θέλω 10 δευτερόλεπτα. Ψήνουμε τη ζύμη της τάρτας. Με τα φασόλια που πάνω, θυμάσαι? Ναι. Ωραία. Για να μην μας φουσκώσει. Για να μην φουσκώσει. Βγάζουμε την τάρτα από το φούρνο, αφαιρούμε τη λαδόκολλα και τα φασόλια και η άδεια τάρτα κάθεται στην άκρη. Φτιάχνουμε τη γέμιση της σοκολάτας, την ξαναρίχνουμε μέσα στην άδεια τάρτα και το βάζουμε στο φούρνο και ψήνεται.
Είχα πάρα πολλά μηνύματα, μάλλον κάτι δεν είπα καλά ή βιαζόμουν το λιώνω εδώ πέρα. Μια χαρά τα είπες, αλλά ήταν η πρεμιέρα και ήμασταν όλοι. Ήμασταν λίγο, ναι. Λοιπόν, ωραία, πώς μυρίζει. Κρίς, τόστιμο, σταρένιο. Μιαμ, ένα υπέροχο αφράτο ψωμάκι. 14 φέτες έχει μέσα. Πρώτη φορά σήμερα το μέτρησα, να σου πω την αλήθεια. Έχει σημασία για να φτιάξουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αυτές οι φετούλες μπαίνουν στην άκρη, είναι τα καπάκια. Θα φτιάξουμε παστούρμαδο σάντουιτς. Θα σου πω γενικώς πώς είναι η συνταγή μας σήμερα. Θα φτιάξουμε ωραία παστούρμαδο σάντουιτς με παστούρμα, κασέρι και σάλτσα ντομάτας. Θα τα κόψουμε σε κομματάκια, θα τα ραδιάσουμε σε ένα ταψάκι. Θα ρίξουμε τυράκι από πάνω και γαλατάκι και θα τα ψήσουμε. Κεντρική ιδέα είναι αυτή, εντάξει. Πάμε να τα φτιάξουμε. Λοιπόν, ψυγείο. Έχω πάρει κασέρι, πάρα πολύ ωραίο, όριμο παραδοσιακό κασέρι και παστούρμα. Πόσο χαίρομαι που αυτό το ψυγείο φέτος δεν φωνάζει όταν αφήνει την πόρτα ανοιχτή. Θυμάσαι πέρυσι που μας μάλλονε. Μόλις άφηνε την πόρτα ανοιχτή, λίγα δευτερόλεπτα αυτό τσίριζε. Λοιπόν, και πώς μου αρέσει ο παστρουμάς, αλλά μυρίζει μετά, βρε παιδί μου, το σώμα. Τόσο ωραία θες να πεις μυρίζει. Όχι, το σώμα δεν μυρίζει ωραία. Όταν το τρως μυρίζει ωραία, αλλά μετά. Καλά, αυτό είναι σχετικό, έτσι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έλα μωρέ τώρα. Σιγά πια, όταν ακούω για τον παστούρμα. Εντάξει τώρα. Μην μιλάς. Εξαρτάται και σε τι φάση είσαι, ρε παιδί. Να μιλάμε για τη φάση που είσαι, βεβαίως. Δεν μιλάμε τώρα. Ωραία, αν πας, ας πούμε, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, διακοπές και μετά πας κλαμπινγκ, να πεις ένα ποτό. Τι, και να ζεσταθείς και να υδρώσεις, και να μην υδρώσεις πάλι θα μυρίζεις. Δεν μυρίζουν τα ρούχα, μυρίζει το σπίτι. Ξέρω, ενώ αν το έχεις λυμμένο το θέμα. Αλλά αν το έχεις λυμμένο, δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, βάζω μέσα. Τι, από ποιους θα φάνε τώρα θα καταλάβω ποιοι είναι σε καινούργιες σχέσεις και ενδιαφέρονται έτσι να βγαίνουν λίγο πιο. Μια χαρά. Λοιπόν, 7 φέτες Κρίς τόστιμο σταρένιο. Μπορείτε να το κάνετε και με το ριγανάτο που λέγω, σίγουρα όχι με το τσουρέκι όμως. Τι λέτε ρε παιδιά, πέστε μου. Καλά, εγώ συνεχίζω. Εδώ πέρα έχω κασέρι. Βρήκα χθες πάρα πολύ ωραίο όριμο πικάντικο κασέρι. Αλλά έχω κάνει φαγητό και χωρίς παστούρμα. Αλήθεια. Αμέ, θα στα βγάλω τώρα. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει μέσα και λίγο καπνιστό τυρί με τσόβου. Εντάξει. Ο γαμπρός 2 χρόνια θα φάω, σου λέει. Την ύφη τη ρώτησε σπίτι. Θα μυρίζει όλο το σπίτι όμως. Άσε με ρε Ελένη, με το σκόρδο δεν μυρίζει. Το σκόρδο εντάξει, δεν μυρίζει το σώμα το σκόρδο, μυρίζει μόνο το στόμα. Εντάξει, εγώ θα φάω, μην με διπλαρώσει να φάτε. Πόσο ωραία μυρίζει, παιδιά, δεν μπορώ να σας περιγράψω. Να σας πω ένα κολπάκι, τώρα το θυμήθηκα. Έχω βγάλει το τσιμένι του παστούρμα, το γύρω-γύρω, το οποίο το κρατάω, δείτε εδώ πέρα, το έχω κρατήσει, το βάζω σε ένα σακουλάκι στην κατάψυξη, γιατί το τσιμένι δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια πάστα από μπαχαρικά. Αυτά μπαχαρικά που είναι πολύ νόστιμα. Τι ωραία ιδέα και το βγάζουμε και το πετάμε. Τι όχι, καλή δεν πετάμε ιδέα. τίποτα. Έχεις δίκιο. Εγώ ζει μόνο στο σπίτι μου ψωμί, τον έχω τραπέζι και συνδυάζεται ο παστούρμας με το φαγητό. Δηλαδή να κάνω μια φασολάδα ωραία. Τι ωραία ιδέα μου έδωσες τώρα. Ένα παστούρματόψωμο. Κατάλαβες τι εννοώ, με μπόλικο σκορδάκι. Ή αν είναι Δευτέρα βράδυ και έξω λισομανάει ο αέρας, βράζει ένα πακέτο πένες. Ναι. Βράζει ένα πακέτο πένες, εντάξει. Ναι, θα δώσω το μονοδρόμιο. Βάζει το τηγάνι μέσα, λίγο ελαιόλαδο και λίγο σκορδάκι. Ναι. Ωραία, μέχρι εδώ. Ρίχνει το τσιμένι μέσα, όχι πάρα πολύ. Παιδιά, χρειάζεται τόσο. Κοιτάξτε, πάρα πολύ λίγο. 3-4 έτσι πλωστούλες, μια τσιμπιά. Αυτό τσιγαρίζεται, βγάζει τα αρώματα, ρίχνει τις πένες μέσα και κάθεσαι μετά και έχει το θέμα. Κατάλαβες τι εννοώ. Πες το. Και λέει ο σκηνοθέτης, αν δεν έχεις, λέει, αν δεν έχεις παστούρμα και φυσάει, πήγε να πετάξει σαϊτό. Εντάξει, κάτι θα κάνεις να περάσει η ώρα. Ωραία λοιπόν. Πάντως είναι ένα πολύ ωραίο χειμωνιάτικο πιάτο. Αυτό ήθελα κύριε σκηνοθέτη να πω, ότι είναι ένα πολύ ωραίο χειμωνιάτικο πιάτο. Πάμε λοιπόν, βάζω μέσα, πώς λέγεται, ντοματούλα σάλτσα. Πήρα από κάτω, είδες έτσι. Το είδα. Ετοιμάζουμε γουακαμόλε. Πω. Τώρα που έχω μάθει τις αρέσεις, τρελάνω φέτος. Θα σου κάνω τα αγαπημένα σου. Πέρσι με άφησες. Δεν με πέρσι γνωριζόμασταν γαστρονομικά. Φέτος είμαστε που έχουμε γνωριστεί γαστρονομικά. Γνωριστούμε και πιο ουσιαστικά. Την τρίτη σου. Να σου πω κάτι, αν και Τρίτη έχω γυμναστήριο, θα το σκεφτώ. Τι γυμναστήριο με αυτό το κορμί που έχεις φτιάξει τώρα. Ναι, αλίμονο. Άκου να δεις. Άσε να παχύνουμε λίγο τον Οκτώβρη. Ναι, και ξεκινάμε γυμναστική. Ναι, εγώ θέλω κάτι να κάνω. Εγώ τον Οκτώβριο, αν αφαιθώ και τον Νοέμβρη, βάζω 10 κιλά έτσι. Σε μια μέρα. Έχεις δουλειές, θα τρέχεις, δεν μπορείς να παχύνεις. Δεν μπορείς να παχύνεις. Ναι, ακριβώς, όπως τα λες είναι. Μιας και το ρέμα δύνατος και θα παχύνω. Τώρα είσαι κορμάρα. Τι να σου πω, πολύ. Δεν μπορώ χωρίς εσένα, το καταλαβαίνεις. Ναι, το λύσαμε το θέμα. Εντάξει, θα έρθω, σταμάτα. Θα έρθω τις Τρίτες, οκ. Λοιπόν, φτιάξαμε 7. Την Τρίτη, κλείσαμε. Την Τρίτη την είχαμε. Δευτέρα, όχι. Δευτέρα την είχαμε. Ποια Τετάρτη. Τετάρτη ή Πέμπτη. Κάτσε ρε, πόσο θα έρχομαι τώρα, 6 φορές την εβδομάδα θα έρχομαι. 5 βγαίνουμε. Για πες. Να μην βγαίνεις τις 4 για αυτό το μήνα που πάει και μια εβδομάδα έφυγε. Άρα ποιες μέρες θα έρχομαι. Έρχεσαι Δευτέρα, Τρίτη και Παρασκευή. Βάλε κι άλλη μία. Εγώ ξέρεις τι λέω. Να κάθεσαι την Τετάρτη και να έρχεσαι την Πέμπτη. Για να σε Τετάρτη έχει λαϊκή στη γωνιά μου, ωραία. Θα πηγαίνω λαϊκή το πρωί. Τι ωραία. Σούπερ. Λοιπόν, δεν θα σου χαλάσω το χατήρι.
Δεν το έχουμε στημένο, παιδιά, τώρα το. Τι να έχουμε στημένο, καλέ Τώρα στημένο μου το είπε. Είναι δυνατόν στημένο. Κοίτα να γεμίσει τρίχες στο Εγώ φαγητό. θα ζυγιστώ τώρα να ξέρω στο τέλος του μήνα τι μου έχεις προσφέρει στο κορμί Θα μου. ζυγιστούμε μαζί εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, κόβω τα σαντουιτσάκια, τα παστούρματο-σαντουιτσάκια με το κρίστοστιμο το σταρένιο στα 3. Το σταρένιο το λες? Έτσι λέγεται. Πάνω στο πακέτο γράφει σταρένιο. Όχι, σταρένιο. Εσύ Εγώ τι νόμιζα είναι? το είπες το σταρένιο, όπως λέμε τόστιμο, το σταρένιο, Όχι ρε. το σταράκι. Λοιπόν, βλέπετε, άρα έχουμε 7 τόστ, 21 κομματάκια μικρά. Ναι. Τα οποία τα αραδιάζουμε μέσα στο ταψί. Ναι. Παιδιά, ειλικρινά, αυτό Πώς που έχουμε στο μυρίζει, φούρνο Χριστέ μου, γίνει θα πάρα πεθάνω. πολύ ωραίο. Θες να το βγάλεις? βέβαια θέλω. Το κάτω έτσι, πάνω είναι το άλλο το φαγητό που έκανα να φάτε εσείς. Τι έκανες καλέ? Επάνω σας έκανα μακαρονόπιτα με ψωμί κρίς-κρίς. Δεν είναι για σήμερα για να το Και μου δείξουμε. κάνουμε. Έλα, αυτό δεν έχει παστούρμα, από αυτό μπορείς να φας, θα το δεις τουλάχιστον. Παιδιά, σας Δεν έχω το δω καλέ, δεν φτιάξει, θέλω να βλέπω μόνο, θέλω και να σας δω. έχω φτιάξει 2 ταψιά για να φάτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι η συνταγή που κάνουμε σήμερα, είναι άλλο φαγητό αυτό, έτσι. Αυτό το φαγητό θα το δείξω από εβδομάδα. Είναι υπέροχες πένες με τυριά και μια στρόφη από κρίς-κρίς. Από κάτω όμως, τι είναι ρε εσύ αυτό? Αυτό είναι αυτό που μαγειρεύουμε σήμερα. Πώς μυρίζει έτσι ωραία. Να το. Εγώ φτιάχνω λοιπόν αυτό που φτιάχνω και εσείς βλέπετε και το έτοιμο στο πλάι. Πώς κλείνει και ο συνεχίζω. φούρνος, έτσι? Θα το κλείσω εγώ, θα βάλω φαγητό μέσα τώρα ούτως ή άλλως. Λοιπόν, στριμώχνουμε μέσα τα 21 κομματάκια από τα σαντουιτσάκια. Εγώ τώρα το κάνω λίγο γρήγορα για να τελειώνουμε. Αλλά θέλει λίγο σπροξιματάκι και λίγο το ζουπάσε έτσι να χωρέσουν όλα. Εντάξει. Τι πράγμα είναι αυτό, μαγειρεύω και μου τρέχουν τα σάλια. Εγώ τι έγινε, να παιδιά? πω, Λοιπόν, να σας πω κάτι. Είστε τριγύρω μου 3, 5, 7, 9, 10, 13 άτομα και όλοι με κοιτάνε στα μάτια. Είναι λίγο τρομακτικό αυτό. Λοιπόν, δεν θα τα στριμώξω τώρα, παιδιά, γιατί δεν έχω πάρα πολύ χρόνο. Κοιτάξτε, το φτιάχνετε έτσι. Εντάξει. Και μετά τι κάνουμε? Πάμε να καλύψουμε λοιπόν τώρα την επιφάνεια πάνω με μια ωραία κρέμα. Μέσα στην κρέμα αυτή θα βάλουμε 3 αυγά, τα σπάς εσύ. Τα σπάς ή όχι? Αυτό μυρίζει πολύ ωραία. Τι έχεις βάλει μέσα? Αυτά που βλέπεις, παστούρμα και κασέρι. Να σου πω κάτι, άμα είναι καλά τα υλικά, το φαγητό βέβαια και μυρίζει ωραία. Αν βάλεις ένα διάφορο κασέρι σε αυτό το φαγητό, δεν θα είναι πολύ ωραίο, παιδιά, να σου πω την αλήθεια. Ναι, αυτό είναι τώρα το θέμα μας. Εδώ μας έχεις πάει στη μύτη. Λοιπόν, 1, 2 αυγά, 2 ποτήρια γάλα, 3 αυγουλάκια. Πας λίγο. Τι να χτυπήσω? Εδώ. Θέλω θα μου κόψει ένα κομμάτι. Θα σου κόψω ένα Δεν θα κομμάτι. προλάβω, θα πάω στην επόμενη. Περίμενε. Τη σάλτσα που μας έχει περισσέψει, παιδιά, πρόσχεδε σε κάψω, τη βάζουμε μέσα στα αυγά και το γάλα και λίγο κίμινο. Έτοιμο είναι. Δεν θέλει παραπάνω. μόνο. Και λίγο αλατάκι. Σούπερ. Έτοιμο. Κάτσε να προλάβουμε να κόψουμε για ένα κομμάτι. Περιχύνουμε το φαγητό με αυτή Και την θα κρέμα. γίνει έτσι. Θα βάλουμε και τυράκι από πάνω. Ένα μυστικό πριν κόψω κομμάτι. Αφήνουμε το σουφλέ, το λέω έτσι για πλάκα, δεν είναι κανονικό σουφλέ, αυτό έτσι το λένε οι μαμάδες μας. Το αφήνουμε 15 λεπτάκια να τραβήξει, το ψωμί να πιει, παιδιά, το γάλα. Το έχω χάσει, δεν ξέρω πια τι λέω. Την έχω δίπλα μου και τρίβεται, παιδιά. Κάνει κάτι τέτοια. Δεν ξέρω τι μαγειρεύω, αλήθεια σας λέω. Όλη η ιστορία, παιδιά, είναι η μυρωδιά. Αν η μυρωδιά δεν σε αφήνει να κάτσεις ήσυχος, τελείωσε. Το πιάτο έχει επιτυχία. Η μυρωδιά είναι όλη η ιστορία. Λοιπόν, παιδιά, βάζουμε το σουφλέ με το ψωμί και τον παστούρμα, αφού μείνει 15 λεπτάκια για να τραβήξει το κρίς-κρίς, το γάλα και το αυγό μέσα. Το ψήνουμε στους 190 βαθμούς στον αέρα για 30 με 40 περίπου λεπτά και να γίνει έτσι. Ωραία, θες να κόψω από αυτό ή από αυτό? Από όλα, βρε παιδί μου, Οκ. Κόβεσαι να λέω εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε άλλη μια φορά γρήγορα τα υλικά. Είναι μια σούπερ συνταγή. Πραγματικά θα μας κοβολήσει στο σπίτι σας. Εντάξει, μην σκεφτούμε τώρα ότι λίγο παστρουμάς, γιατί εν πάση περιπτώσει σας φάει και το τέρι σας να ησυχάσουμε. Μας μυρίζουμε όλοι. Ας πάνε και τα παιδιά. Και τι έγινε, ρε παιδιά? Εν πάση περιπτώσει ας ελευθερωθούμε. Όχου πια. Πάμε λοιπόν. Υλικά για 4-6 άτομα. 3 αυγά, 2 ποτήρια γάλα, μια σκελίδα σκόρδο, 2 πιπεριές καυτερές. Προαιρετικά, παιδιά, μην βάλετε καυτερές άμα δεν τρώτε. Μισό κουταλάκι του γλυκού κείμενο, λίγο ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι. Βάλτε μου και τα βασικά. Ένα πακέτο κρυσκριστόστιμο, 400 γραμμάρια παστρουμάς. Βγάλτε το γύρω-γύρω γιατί αυτό μυρίζει πιο πολύ. Αλλά μην ανησυχείτε, η γεύση δεν αλλάζει. 500 γραμμάρια κασέρι. 6 ντομάτες, τις οποίες τις τρίβετε για να κάνετε τη σαλτσούλα. Παναγία μου. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα για 30 με 40 λεπτά. Παιδιά, το είναι πάρα πολύ ωραίο.
Και εγώ τώρα έχω τα έχω στριμώξει σε μικρό ταψάκι, όμως μπορείτε να γεμίσετε ένα κλασικό πυρεξάκι, Θέλω να παιδιά, μου κόψεις οβάλ. και απ' τ' άλλο λίγο. Εν τω μεταξύ να δούμε λίγο εμείς για να μην το ξεχάσουμε μετά το τρέιλεράκι μας. Ωραία, έτσι. Και εδώ κάπου θέλω να σας πω ότι στέλνετε mail για τα 5 καλάθια με προϊόντα τόστιμο στο eleni4@alphatv.gr. Θα περάσω στην εταιρεία NAC και θα παρουσιάσουμε